Ναι, γεια σας. Γιάννης εδώ. Και σήμερα αποφάσισα να κάνω έναν στάβλο. Εδώ κάπου. Τέλος πάντων, ναι. Και θα κάνουμε ένα στάβλο στο Minecraft που είναι στάβλος και θα βάζουμε άλλο. Γιατί το ζορίζω τόση ώρα. Λοιπόν, σπάμε, παίρνουμε το λιτέρ, σπάμε 1, 2. Μισό, παιδιά. Το προεργάζομαι. Πού είναι το... να το... Αυτό ήταν η PlayStation, παιδιά, μέσα στο παιχνίδι. Good. Πάλι. Ωραία, μέχρι τώρα τα πάμε καλά. Παίρνουμε και αυτό εδώ και βάζουμε. Και αυτό είναι το αρχικό. Πώς είναι η βάση. Βάζουμε τώρα ένα σε αυτά. Και ψηλώνουμε ανά 3. Όλα. Μετά ερχόμαστε εδώ και κάνουμε 1. Και βάζουμε 1, 2. Μετά παίρνουμε το σκούρο. 1, 2, 3, 4. Και παίρνουμε και αυτό εδώ πέρα, το gravel, και βάζουμε και ψηλώνουμε και αυτά 3. Ωραία. Μετά κάνουμε αυτό εδώ και το βγάζουμε ένα έξω. Ορίστε. Και εδώ πέρα ένα έξω. Ωραία. Μέχρι τώρα θα πάμε πάρα πολύ καλά. Μετά παίρνουμε πέτρα και το γεμίζουμε. Και πάμε από μέσα και κάνουμε και αυτό εδώ πέρα. Ωραία. Και για αρχή έχουμε αυτό εδώ. Ωραία. Πάμε τώρα και γεμίζουμε και αυτό εδώ. Ωραία. Το γεμί... Και αφού
το γεμίσουμε, πάμε και παίρνουμε spruce wood και βάζουμε εδώ πέρα 1, 2, 3, 4 και παίρνουμε και πώς λέγεται, όχι, πώς, spruce wood, δεν ξέρω ρε παιδιά αγγλικά, sorry. Και το κάνουμε και αυτό να προεξέχει 1 και αυτό και είναι έτσι. Ωραία. Και μισό λεπτάκι να τσεκάρω κάτι στον υπολογιστή που το έχω φτιάξει. Δεν θα μείνω εκεί πέρα, τέλος πάντων θα περιμένω να φορτώσει. Ωραία. Όχι, ναι, καλά ήξερα, το έκανα λάθος. Πάει από κάτω. Και βάζουμε και ένα εδώ που θα είναι η πόρτα. Εδώ δεν το βάζουμε. Ούτε εκεί βάζουμε. Ωραία. Μετά που το έχουμε κάνει αυτό, παίρνουμε σκάλες και βάζουμε μία έτσι και μία έτσι. Και είναι αρχικά κάπως έτσι εδώ πέρα. Παίρνουμε και φράχτη και βάζουμε 1, 2, 1, 2 και από την άλλη. Ωραία. Και είναι κάπως έτσι. Μετά πάμε και βάζουμε άλλα 2 ξύλα και παίρνουμε clay. Clay που clay. Το clay είναι εδώ. Πού είναι το clay που clay? Πού είναι το clay? Το clay, γιατί clay, να το. Βάζουμε εδώ. Αυτά τα δύο τα αφήνουμε και μετά βάζουμε σε όλα. Και αφού έχουμε βάλει σε όλο, βάζουμε τώρα τη στέγη με wood. Πάντα περισσεύει ένα. Είμαι μαλάκας, δεν βάζουμε τη στέγη. Βάζουμε πρώτα εδώ. Αλλά κάντε το όπως θέλετε εσείς. Ορίστε, έτσι. Και εδώ που είναι, πάμε και από την πίσω πλευρά και το σπάμε αυτά τα δύο. Και κάνουμε το ίδιο που κάναμε και στην άλλη. Και δείτε, σχηματίζει ένα παράθυρο. Ωραία. Μετά στην μπροστά πλευρά βάζουμε άλλη μια clay. Ένα εδώ, ένα εδώ και έτσι. Και από εδώ πέρα μισό λεπτό να τσεκάρω και στον υπολογιστή τι κάνω.
από την πίσω πλευρά. Έχει γίνει το φανάρι. Να τι κάναμε. Βάζουμε και εδώ clay και μετά μπαίνει. Ναι. Και βάζουμε και από εδώ. Μισό να τσεκάρω κάτι. Το ίδιο ύψος πρέπει να είναι. Ωραία. Και τώρα που είναι ίσα, όπως έπρεπε να ήταν, τώρα που το έφτιαξα σωστά, γιατί έκανα μια μαλακία πριν, βάζουμε τη σκέπη. Ωραία, πάντα περισσεύει ένα, όπως είπα. Παιδιά, το χειμώνα θα κάνω πολύ περισσότερα βίντεο από ότι το καλοκαίρι, γιατί το χειμώνα δεν έχω τι να κάνω. Απλώς σχολείο έχω, δεν είναι κάτι. Όχι, πλάκα κάνω. Θα κάνω λιγότερα βίντεο από το καλοκαίρι, οπότε έχουμε ακόμα χρόνο για όσους με βλέπετε. Αλλιώς άμα είστε καινούργοι, subscribe please, γιατί με βοηθάει στο να κάνω άλλα βίντεο, γιατί ξέρω ότι δεν τα κάνω έτσι για να τα βλέπουν 1-2 άτομα, τα βλέπει κάποιος. Και άμα λέτε ή αυτό το έχω δει το βίντεο, το έχεις κλέψει, παιδιά, δεν το έχω ακριβώς κλέψει, το έχω δανειστεί, να σας το πω και έτσι, ξέρετε. Όχι, το έχω δει από έναν YouTuber που το λένε Tsunami, και είναι πάρα πολύ καλό στο Minecraft και λέω γιατί όχι. Και έχει φτιάξει πάρα πολλά βίντεο. Και τέλος πάντων, ναι, να μπείτε, τον δείτε. Και τώρα βάζουμε και σκάλα, όχι έτσι, ανάβω, για να είναι πιο όμορφο. Ωραία, πάμε και από την άλλη πλευρά, το κάνουμε τώρα αυτό. Ωραία, και αυτό έχουμε κάνει αυτό. Σχεδόν τελειώσαμε. Παίρνουμε παίρνουμε έναν φράχτη κανονικό και έναν με χόρτο κορτάρι και βάζουμε εδώ πέρα. Ωραία, και μετά βάζουμε και ένα εδώ και σπάμε αυτά και βάζουμε, τι βάζουμε, βάζουμε ένα μπλοκ κανονικό, αλλά εγώ επειδή βαριέμαι βάζω αυτά εδώ πέρα. Βάζουμε ένα μπλοκ βάζουμε, μην κάνετε τέτοια μαλακία που κάνω εγώ, εκτός και αν θέλετε. Και πάμε και από πίσω και κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Τι κανονικό βάζουμε, παιδιά, απλώς το λέω. Και τώρα που έχει πάρει σχήμα, ίσως να δω και κάτι άλλο ακόμα. Έλα φίλε, προχώρα. Ωραία, τώρα που το έχουμε κάνει αυτό, άλλο ίδιο, μπαίνουμε μέσα και βάζουμε εδώ πέρα, εκτός από εκεί που θα μπει η σκάλα.
Ωραία. Τώρα παίρνουμε σκάλα και βάζουμε και torch για το το φωτισμό και βάλουμε και απ' έξω 2. Και τώρα βάζουμε έναν εκεί και έναν εδώ διαγώνια και παίρνουμε και βάζουμε και σανό για να φαίνεται στάβλος, αλλά το βάζουμε όπως θέλουμε. Έτσι να φαίνεται ωραίο. Και βάζουμε και από την άλλη πλευρά. Και έτοιμος. Βασικά όχι ακριβώς έτοιμο. Στάβλος χωρίς άλογα δεν γίνεται. Horse. Και μισό να βάλουμε και την πόρτα. Μαύρο ξύλο. Ορίστε παιδιά, τα 3 άλογά μας. Να μου γράψετε και τα ονόματα που θέλετε να τους βάλουμε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Τα λέμε, γεια.